κλειοδοτεί για ακόμη μια φορά η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη στους περιορισμούς των πολιτών εναντί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς αντίθετα με τις περισσότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ζητά να λύγει το πιστοποιητικό εμβολιασμού πιο νωρίς από τους 9 μήνες. Οι απόψεις της τάξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το πιστοποιητικό εμβολιασμού ποικίλουν. Σε ένα πράγμα συμφώνησαν οι Υπουργοί Υγείας στο Συμβούλιο, ότι τα πιστοποιητικά εμβολιασμού πρέπει να έχουν ημερομηνία λήξης. Σκοπός φυσικά η επίσπευση της τρίτης δόσης λόγω και της μετάλλαξης όμικρον. Η Κομισιόν έχει ήδη προτείνει η λήξη των ευρωπαϊκών πιστοποιητικών εμβολιασμού να έρχεται στους 9 μήνες από τη χορήγηση της δεύτερης δόσης και να αρχίσει να ισχύει από τις 10 Ιανουαρίου και μετά, οπότε ανοίγουν τα ταξίδια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η πρόταση βρίσκει σύμφωνα τα περισσότερα κράτη-μέλη μεταξύ αυτών και την Ελλάδα, καθώς θα λειτουργήσει ως μοχλός πίεσης για την τρίτη δόση. Ο Υπουργός Υγείας Τάνος Πλεύρης έθεσε μία ακόμη παράμετρο στους Ευρωπαίους ομολόγους του, λέγοντας πως θα πρέπει σιγά σιγά να συζητήσουμε την ισχύ των πιστοποιητικών σε ένα χρόνο που να διαφυλάσει την ανοσία των πολιτών. Το 9 μήνο είναι πολύς χρόνος, δήλωσε χαρακτηριστικά ο Υπουργός Υγείας.